Έχω ξυπνήσει δίχως χτύπους στην καρδιά. Όλα γύρω μου είναι άσπρα, κάτι σαν συννεφιά. Δεν ξέρω που είμαι ούτε πως έφτασα εδώ. Νιώθω το σώμα μου πως χάθηκε, μα είμαι ζωντανός. Ακούω από κάπου μια κραυγή χωρίς φωνή. Βλέπω μπροστά μου δυο γεροδεμένους τύπους με παράξενη μορφή. Ήξεραν τα πάντα για μένα και μου έδωσαν να καταλάβω πως η ζωή μου φτάνει στο τέρμα. Δεν ήθελα να δεχτώ ότι το τέλος μου είναι αυτό και πως η μοίρα μου γράφτηκε εδώ να μείνει. Τότε ένα φως από ψηλά άρχισε να μου μιλά κι εγώ γυμνός βρέθηκα μπροστά από μια πύλη. Βλέποντας όλες τις μέρες που έζησα σε κάθε μου ανάσα, καθώς μια φάτσα τόσο λαμπρή με πλησίασε, φοβήθηκα, αντιστάθηκα. Κάνω πως πάω να φύγω προς στιγμής, μα μου φωνάζει που πας, δεν μπορείς να κρυφτείς πουθενά. Ήρθε η ώρα να κρυφτείς αφού μου εξομολογηθείς, για να δεις αν με αυτά που θα πεις σου αξίζει όχι στον παράδεισο να μπεις και ειρηνικά να αναπαυθείς. Ποιος είναι λέω κι από μένα τι ζητάς, τι έχω κάνει και ρωτάς τα αμαρτήματα της ζωής μου. Είμαι ο πατέρας σου παιδί, μα έχω ήδη ένα γονιό. Ο παντοδύναμος, ο πλάστης σου εννοώ. Κι αυτός που λες έχει αφήσει από τότε που ήσουν τόσο δα παιδί μικρό, 3 χρονών. Δεν σε έχει μάθει πως να συμπεριφέρεσαι, ούτε γνωρίζεις πως είναι η σχέση μεταξύ μπαμπά και γιου. Λοιπόν και τι μ' αυτό έμαθα μόνος μου, να ζω με μια μητέρα μόνη μέσα σε ένα σπίτι. Και με έκανε πιο δυνατό εκεί που πρέπει, ευαισθητό και όποτε αξίζει κάθαρμα και λίγο αλήτη. Έτσι ακριβώς ζεις με αυτό το σκεπτικό, γι' αυτό έχεις κάνει αμαρτίες πιθανόν που δεν τις βλέπεις. Μα είμαι άνθρωπος κι είναι στη φύση μου η ατέλεια. Σου δίνω μόνο επιλογές, τις ικανότητες που έχεις. Θεέ μου, μόνο εσύ το ξέρεις πως πάντα ήμουν εκεί σε όσους βοήθεια μου ζητούσαν. Δεν αλλάζει κάτι ούτε παίζει ρόλο αφού σας δίδαξα αλληλεγγύη. Μα την ίδια ώρα είχα πληγές που αιμορραγούσαν. Τα δύσκολα μετρώ, έτσι εξηγείται γιατί φεύγουν τα άτομα που αγαπώ. Κάτσε και σκέψου Στέφανε, τις φορές που φώναξες την κοπελιά σου δίχως λόγο και αιτία. Προσπαθούσα απλά να σώσω τη σχέση μας, συμβαίνει στα ζευγάρια. Θεωρείται αμαρτία. Δεν την κεράτωσα σωματικά, δεν πλήγωσα ποτέ μου και κανένα, ούτε έχω σκοπό να το κάνω. Το ξέρω, βρίζω και θυμώνω ώρες δίχως λόγο, αλλά ποτέ δεν βλασφήμισα στο όνομά σου. Για στάσου, τσακώνεσαι με τη μαμά σου, η οποία δίνει τη ζωή της για να είσαι στα καλά σου. Και δεν συμβαίνει μια και δυο, γίνεται σχεδόν συνεχώς, μα το πείσμα σου θα το κάνει πιο συχνά. Ο αδερφός σου προσπαθεί, δουλεύει στο εξωτερικό και εσύ δεν κάνεις ένα τηλεφώνημα. Εσύ φταίς που δεν είναι πια εδώ, γιατί τον έστειλες μακριά, γιατί θε πάντα να βοηθάς αυτούς που δεν έχουν τόση ανάγκη, ενώ κάποιοι άλλοι πεινάνε και πεθαίνουν από τη μια στιγμή στην άλλη. Κάνεις λάθη σαν εμάς γιατί είσαι άνθρωπος κι εσύ, η μόνη διαφορά μας είμαστε θνητοί. Υπάρχουν αφορμές Στέφανε για τις πράξεις μου κι ας μη τις έδειξα ποτέ. Α ναι, Θεέ, υπάρχουν λόγοι όπως λες τότε, γιατί πεθαίνουν όλοι οι άνθρωποι που αγαπώ. Και γιατί εγώ τόσο καιρό που προσπαθώ δεν απαλλάσσω με μια και καλή από τα προβλήματά μου. Όσους λες πως αγαπάς τους χάνεις, διότι τους ξεχνάς και δεν το εκτίμησες όταν ήταν κοντά σου. Και δεν σε βγάζω από τα δύσκολα, γιατί η ζωή συνεχίζεται μόνο όταν βάλεις τα δυνατά σου. Δεν έχω παράπονο για το ότι μου έχει στείλει. Υπάρχουν δίπλα μου οικογένεια, μια σύντροφος και φίλοι. Έχω υγεία, αλλά γιατί Θεέ μου πρέπει να πονάμε, διότι τέκνο μου πουλιά χωρίς φτερά δεν πετάνε. Έκανα λάθη που δεν έπρεπε, το ξέρω, απλά βαρέθηκα να ζω χωρίς να βλέπω μια αλλαγή. Θέλω να δεις τη ζωή με άλλο μάτι και αυτός που θα δείξει τη διαφορά να είσαι εσύ. Σου ζητάω λύτρωση τώρα που ήρθε η ώρα μου, που θα με στείλεις κόλαση, παράδεισο ή σε ποιο τόπο. Κάπου πιο όμορφα, κάπου πιο δύσκολα και θέλει τρέλα για να επιβιώσεις στον έξω κόσμο.